Πάμε, vamos, καράγιο. Τι είναι αυτό? Τι είναι το καράγιο? Hello σε όσους πάνε δουλειά, σε όσους είναι σε queue, σε όσους κάνουν τις δουλειές του σπιτιού. Περίμενε εκεί στη γωνία. Στη γωνία έχεις μια ακόμα σκονίτσα. Μάζεψε τη γρήγορα, Ιωάννα. Σε όσους είναι στο λεωφορείο. Γιατί Ιωάννα, ρε? Είστε σεξιστής? Καθόλου, κάθε άλλο. Απλά έχω βαρεθεί να τα κάνω μόνο εγώ. Υποτίθεται γι' αυτό είπα να το πω και σε κάποιον άλλον. Σε όλους, καλημέρα, καλησπέρα, καληνύχτα, βρε παιδιά. Τι κάνετε, πώς είστε? Περνάτε καλά τα αλάνια μου? Είστε καλά? Είστε έτοιμοι για ένα ακόμα επεισόδιο του Μεγάλου Καυγά? Και ρήμα κάνω. Τι όλα θες να κάνω σε προσπαθία να καταπιώ? Να σου πω κάτι, έχω ένα παράπονο από σένα. Τι θες? Λοιπόν, άκουγα το προηγούμενο podcast και θέλω να πω. Α, μόνο εσύ το ακούς δηλαδή. Close enough. Okay. Θέλω να σου πω ότι ρε φίλε, όλο με μαλώνεις, όλο με μειώνεις, δεν ακούς τι σου λέω και νιώθω ότι δεν ταιριάζουμε. Να μου πεις. Άμα ταιριάζαμε, δεν θα κάναμε αυτό το podcast. Πρώτον. Ισχύει, και δεν το λέγανε καυγά. Επίσης, κάτι μου είχες πει για ένα παιχνίδι που πήρε πολλά βραβεία και δεν μπορώ να ταυτιστώ με παιχνίδια που θεωρείς τομογραφικά και δεν έχουν γραφικά καν. Βοήθεια, λέει για το Baldur's Gate, σταμάτα. Baldur's Gate και Battlegate και δεν ξέρω και εγώ τι. Δεν είναι παιχνίδια τώρα αυτά. Είναι. Θυμίζει ρε παιδάκι μου από πάνω αυτά τα LOL, Lineage, Dota. Θυμίζει ένα τέτοιο παιχνίδι. Δηλαδή δεν είναι ρε παιδάκι μου The Last of Us, Assassin's Creed, να σε κρατάει ιστορία. Κάτι όμως. Να έχει αυτό τα γραφικά αληθοφανή. Άκουγα ένα άλλο podcast σαλονικιώτικο, το μένουν τα λάμε στο Μέχρι και εσύ μας βαρέθηκες, Άκου. Και τα παιδιά κλαίνουν 100 επεισόδια. Και μιλούσαν για το τι αρέσει στον έναν και στον άλλον μεταξύ τους, τέλος πάντων. Και γενικά βγάζουν ένα vibe ότι ταιριάζουν τόσο πολύ. Δεν έχω ακούσει πολλά επεισόδια, αλλά ταιριάζουν τόσο πολύ. Είναι τόσο οργανωμένοι. Ξέρεις τι, ίσως μόλις φτάσουμε και εμείς σε 100 επεισόδια να έχουμε εξαλείψει όλη αυτή την κόντρα και να έχει γίνει. Μετά δεν θα έχει πλάκα όμως. Θαρώ. Δεν ξέρεις καμιά φορά. Θαρώ. Να θαρείς. Μπάρμπας και boomer. Γι' αυτό νομίζω ότι δεν ταιριάζουν. Είσαι μεγάλο σε ηλικία. Σε σχέση. Δεν τρέπεσαι καθόλου. 32 χρονών παιδί, με λες boomer. Εγώ είμαι νιάτο, γι' αυτό. Και συζητάω μαζί σου για gaming που άρχισε να παίζει το 2013. Σταμάτα, είμαι μικρή, γι' αυτό άρχισα να παίζει το 2013. Είσαι άπαλη και μικρή. Μιλώντας βέβαια για ξένα podcast και για boomers, άκουσα και ένα άλλο podcast, αυτό που σου έστειλα, το άκουσες? Όχι. Δεν ακούω podcast παρά μόνο το δικό μας. Εγώ δίνω τα reviews. Στο ελληνικό για την εκπομπή μας. Και δεν το ακούς? Όχι. Τέλος πάντων, είναι ένα podcast γνωστού τηλεοπτικού σταθμού, για να σε βάλω στο κλίμα, έτσι. Ναι. Οπότε μπορείς να φανταστείς τη σοβαρότητα και το ύφος του. Απίστευτη σοβαρότητα. Καλά που δεν το άκουσες από τη μία, γιατί εκεί ήταν που θα μας τρέχανε στα δικαστήρια, γιατί θα γινώσουν έξαλλος. Να σου πω περίπου τι είχε. Ναι, πάρα πολύ γρήγορα, όμως μην κουράζουμε. Πολύ γρήγορα. Λοιπόν, ήταν ένας κύριος εκεί που έφτιαχνε εκπαιδευτικά παιχνίδια και μιλούσε για καλά και κακά παιχνίδια, έλεγε κάτι τέτοια. Ξέρω ότι που το gaming είναι καλό, ναι. αλλά υπάρχουν και καλά και κακά παιχνίδια, όπως υπάρχουν καλά και κακά φαγητά. Όπως τότε που πηγαίνανε να απομακρύνουν τον κόσμο, να δείξουν ότι κάνει κακό το gaming και το είχαν βγάλει και σε κάποια κανάλια και γράφανε Fortnite. Και κύριε, ένα παιχνίδι που έχει γίνει μανία για πολλά παιδιά και εφήβους μπαίνει τώρα στο στόχαστρο των ειδικών, καθώς ενοχοποιείται για πρόκληση άγριων συμπεριφορών στους παίκτες που μεταφέρονται από τον εικονικό κόσμο στην πραγματική ζωή. Ο λόγος για το Fortnite. Το Fortnite έχει εξελιχθεί σε μια μάστιγα για την ελληνική οικογένεια. Πρόκειται για ένα παιχνίδι επιβίωσης που χωρίζεται σε δύο είδη. Το πρώτο, που υπάρχουν 4 παίκτες που πολεμούν με ζόμπι και τέρατα, και το δεύτερο που 100 παίκτες πολεμούν μεταξύ τους μέχρι στο τέλος να μείνει μόνο ένας ζωντανός. Τώρα αυτό θέλω όντως να το συζητήσουμε. Νιώθω ότι είναι λίγο out of context γιατί δεν διαφωνούμε σε αυτό το κομμάτι. Θα διαφωνήσουμε στο ότι με θεωρείς boomer ενώ δεν είμαι. Τέλος πάντων. Boomer σημαίνει εμπειρία. Τι λες, άνθρωπε? Τέλος πάντων, μπορούμε να κρατήσουμε για άλλο podcast. Τι σημαίνει boomer? Εντάξει. Ωραία. Δεν υπάρχουν και πολλά soft skills που σου βγάζει το gaming. Δεν ξέρεις τι είναι soft skills. Σου δίνει κάποια skills με την έννοια, ρε παιδάκι μου, ότι μπορεί να σε βάλει σε μια διαδικασία να σκεφτείς διαφορετικά και με ποικίλους τρόπους για να λύσεις ένα γρίφο. Να σε βάλει σε μια διαδικασία να σκεφτείς καλύτερα τρόπους
ανάπτυξης του παιχνιδιού σου ποδοσφαιρικά. Αν παίζεις ένα ποδοσφαιράκι, ας πούμε. Μπορεί να ανεβάσει την κοινωνικότητά σου πάρα πολύ, συνομιλώντας με φίλους, φίλες, και από εκεί που μπορεί να είσαι ένα κλειστό παιδί, να αρχίσει σιγά σιγά να ανοίγεσαι μέσω του gaming. Έχει τόσα πολλά καλά, αλλά έχει και τόσα πολλά κακά ταυτόχρονα, με την έννοια ότι όλα τα πράγματα έχουν τη θετική και την αρνητική τους πλευρά. Δηλαδή, με σωστή χρήση κάνει όχι απλά καλό, θεωρώ ότι κάνει καλύτερο και από σχολείο. Τι λες, ρε μπαμπούινο. Ας τα πιάσουμε ένα-ένα και να πάμε και στα αρνητικά, εννοείται, γιατί σε αυτό το podcast είμαστε μόνο αντικειμενικοί και μόνο ειλικρινείς. Hashtag true. Οκ. Όπως είπα, σίγουρα υπάρχουν soft skills που μαθαίνεις. Ας τα αναλύσουμε λίγο μετά, στο τέλος δεν είναι κακό. Αυτοί όμως που βγάλαν αυτές τις έρευνες, που είναι και τα soft skills. Ναι, έχουν παίξει ποτέ? Έχουν φτάσει ποτέ σε ένα επίπεδο που να πούνε ότι μπορώ να εκφέρω άποψη? Γιατί αυτό το πράγμα, με ένα να ξέρεις, Ιωάννα, εντάξει, εγώ πάντα λίγο νευριάζω, με βγάζει λίγο εκτός εαυτού. Δεν γίνεται άποψη να έχουν άνθρωποι οι οποίοι δεν ξέρουν τον χώρο, να λένε π.χ. να βγαίνουν και να διατυμπανίζουν ότι το gaming είναι είτε καλό είτε κακό, χωρίς να έχουν μια άποψη και από ό,τι διαβάζουν και από ό,τι βλέπουν. Ρε φιλαράκι, κάνεις την πάντα. Κοίτα, εντάξει, δεδομένα. Κάνε το χασπί σου. Σκάσε λίγο και άκου λίγο τους ανθρώπους που γνωρίζουν πάνω στο το κομμάτι. Ακριβώς αυτό είναι, ρε εσύ. Το ότι μπορεί εγώ να μην ασχολούμαι με το gaming. Το Πανεπιστήμιο της Καλιφόρνια και το αριστοριοστρός μου όρχης. Δεν γίνεται, σε παρακαλώ πολύ τώρα. Δεν με νοιάζουν τα πανεπιστήμια άμα δεν έχουν σχέση με το gaming. Ναι, ρε παιδί μου, αλλά εγώ μπορεί να μην έχω σχέση με το gaming. Αλλά αν το δείγμα των ανθρώπων που θα πάρω για να εξάγω αυτά τα δεδομένα είναι όλοι τους gamers, μπορώ κάλλιστα να φτιάξω μια πάρα πολύ ωραία και πολύ έγκυρη έρευνα, έτσι δεν είναι? Πόσο απαραίτητα για μένα. Πρέπει να είσαι μέσα στην ίδια φιλοσοφία και με αυτούς τους ανθρώπους τους οποίους ελέγχεις. Για να μπορείς να το αντιληφθείς. Ναι. Τώρα μιλάμε για μια επιστημονική έρευνα, έτσι. Θεωρώ ότι μπορείς να το κάνεις. Αν πάρεις, όπως σε κάθε έρευνα, τα σωστά δείγματα, τους σωστούς ανθρώπους και να βγάλεις κάποια δεδομένα. Και ποιος θα σου δώσει ότι αυτοί είναι σωστοί άνθρωποι? Γιατί παίρνεις μια μεγάλη ποσότητα εσύ ανθρώπων. Ναι, ποια είναι αυτή η ποσότητα? Πώς μπορείς να διακρίνεις εσύ έναν gamer? Πας σε ένα Battle Gaming Station και όλοι εκεί μέσα είναι gamer. Ναι, αλλά έχει και κάδους, έχει και παικταράδες. Πώς τους διακρίνεις αυτούς? Το να πάρεις μια, δηλαδή λες ότι. Για να βγάλεις ένα τέτοιο συμπέρασμα θες και τους κάδους και τους παικταράδες. Ναι, θες και το καλό και το κακό. Μετά, άμα πας σε πιο εξειδικευμένη έρευνα, θα πρέπει να πας στο τι πιστεύουν οι παικταράδες, τι πιστεύουν οι άμπαλοι. Αυτό πώς το διαχωρίζεις? Εκεί θέλω να σου πω ότι πρέπει να υπάρχουν άνθρωποι εξειδικευμένοι πάνω σε αυτό το κομμάτι και όχι απλά επειδή έχουν ένα πτυχίο και ένα κολόχαρτο του κόλου. Με συγχωρείς κιόλας για την έκφραση και με συγχωρείτε και εσείς που με ακούτε. Απλά είμαι λίγο ξύθμος με αυτά. Να εκφέρουν όλοι άποψη και να έχουν γνώμη πάνω στο αντικείμενο επειδή παίξαμε μια φορά Call of Duty με τους φίλους μας. Από πού και σου πω? Από πού και σου πω, κυρία μου? Τι τέλετε, κύριε? Δεν γίνεται, όχι. Εγώ διαφωνώ. Θεωρώ ότι πρέπει αυτές οι έρευνες να γίνονται από ανθρώπους που γνωρίζουν τον κλάδο. Πάνω σε ανθρώπους που είναι του κλάδου. Μπορεί να τον μάθεις θεωρητικά, έτσι. Δεν χρειάζεται να παίξεις. Δεν υπάρχει θεωρία πάνω στο πράγμα, είναι μόνο εμπειρία το gaming, ρε παιδιά. Εδώ πέρα ο άνθρωπος θα. Τελικά θα έχουμε καυγά. Βεβαίως, ποια θεωρία? Θα διαλύσει την επιστήμη. Στη θεωρία σε αυτή τη χώρα κουράσαμε, βαρεθήκαμε, φτάνει. Πράξεις, εμπειρία, πού είναι? Ποια είναι η εμπειρία? Τι έχεις κάνει στα e-sports για να σου δίνει το δικαίωμα να μπορείς να εκφέρεις απόψεις? Σταύρος Σταυρακίδης με πλακάτ μπροστά από τη Βουλή. Change my mind, θα πίνω καφεδάκι. Τα e-sports είναι μόνο εμπειρία και το gaming. Ρε φίλε, εν τω μεταξύ τώρα για κάποιο λόγο θέλω να το πω. Είπαμε ότι δεν χρειάζεται να σου μαθαίνει ιστορία. Παρ' όλα αυτά σκέφτομαι ότι πολλά video games, εκτός από τα αγγλικά που θα μάθεις δευτερευόντως, γιατί μπορεί κάποιος να πει ότι παίζω μόνο μόνος μου, άρα δεν μου το προσφέρει αυτό. Μια κάποια γνώση την έχουν, αν το σκεφτείς, τα περισσότερα games έχουν ψήγματα αλήθειας μέσα. Και θυμήθηκα τώρα έναν γνωστό μου, ο οποίος καθόμασταν τις προάλλες και μου λέει: μαλάκες, είχαμε πάει σε ένα trivia night, κάτι τέτοιο, και είχα σκυλοβαρεθεί. Όλο βλακές ερωτήσεις είχε και εγώ δεν ήξερα καμία απάντηση. Και σε κάποια φάση πέφτει ερώτηση για πολύτιμους λίθους και αρχίζουν όλοι να λένε ζαφύρια, διαμάντια, χρυσούς, άντε και κανένα ρουμπίνι μέχρι εκεί. Και σηκώνομαι πάνω και λέω: σταματήστε. Ζαφύρι, obsidian, σμαράγδι, aquamarine, garnet, opal, tanzanite, catchite stone, amethyst, το πάζι. Το μεταξύ όλα αυτά είναι τα brutal jewels από το game, από το L2. Ναι. Και τα ήξερε όλα ο τύπος, έτσι. Βοηθάει. Επίσης πάρα πολύ μεγάλη βοήθεια και νομίζω ότι και οι καθηγητές έχουν φτάσει σε αυτό το σημείο να διδάσκουν ιστορία μέσω του Assassin's Creed. Okay. Δείχνει είναι καλά, η εμπειρία είναι εξαιρετική και επίσης, παιδιά, εντάξει, είναι λογικό, έχει κουράσει λίγο το βιβλίο, ο καθοσπρεπισμός πάνω στην παιδεία και στην εκπαίδευση. Θέλεις λίγο με ένα ερέθισμα διαφορετικό, δηλαδή να πλησιάσεις
την καθημερινότητα και τη ζωή των μαθητών, ώστε να μπορείς να τους κεντρήσεις ενδιαφέρον. Ναι, νομίζω ότι το gaming, επειδή είναι μια καθημερινότητα και το θεωρούν λίγο ότι φεύγω από την καθημερινή μου σχολική ιστορία και όλα αυτά και πάω να παίξω, άμα το παιχνίδι εισβάλλει μέσα στο σχολείο, τότε νομίζω ότι υπάρχει τρελό πάντρεμα και στην αγάπη που θα μπορέσει να έχει ο κάθε μαθητής μετά για το σχολείο, για τα μαθήματα, για οτιδήποτε. Καλά, και αυτό είναι όλο το concept του gamification. Σκέψου εμένα στη σχολή μου, γιατί fun fact για Ιωάννα Ματζήρη. Είμαι νηπιαγωγός. Δεν έχω πάρει ακόμη πτυχίο, αλλά είμαι ενδυνάμει νηπιαγωγός. Μαθαίναμε πώς να φτιάχνουμε παιχνιδάκια για διάφορα concepts. Βέβαια, αυτό είναι διαφορετικό από το gaming, όπως το λέμε εγώ και εσύ. Μην αρχίσεις. Είναι διαφορετικό. Σταματάμε εδώ. Και βέβαια, μιλώντας και σχολεία, έτσι, ακριβώς για όλους αυτούς τους λόγους που αναφέρουμε μέχρι τώρα, για τα skills που σου δίνει το game κλπ. Στην Αμερική και σε πολλές χώρες της Ευρώπης, τα πανεπιστήμια και τα σχολεία έχουν κανονικά e-sports ομάδες. Όπως έχουν ομάδες μπάσκετ, ομάδα ποδοσφαίρου, έχουν και ομάδες e-sports. Μπράβο, αυτό να τα ακούν τα σχολεία, για να μπορέσουμε λίγο να αναπτυχθούμε πάνω σε αυτό το κομμάτι. Γενικά, βέβαια, θα ρω ότι για το κομμάτι των ομάδων στα πανεπιστήμια κλπ. Είμαστε πολύ πίσω σαν κοινωνία για να μπορέσει να χτιστεί αυτό σωστά. Αυτό που λέμε σήμερα ουσιαστικά είναι ότι δεν ξέρουν τι είναι αυτό. Τώρα τη μάνα μου να πάρω τηλέφωνο, που λέει ο λόγος, και τη ρωτήσω, μαμά, τι δουλειά κάνω. Σε όλη αυτή την κατάσταση, εδώ και τόσα χρόνια που ξέρω ότι παίζω και τι δουλειά κάνω, νομίζει ότι μπορεί, ας πούμε, να πληρώνομαι επειδή παίζω. Όχι επειδή, ας πούμε, κάνω τα τουρνουά ή ότι κάνω όλο αυτό το πράγμα που κάνω. Το βλέπει. Άντε, η μάνα μου δεν είναι τσιμάνι και της το δίνω. Μπορεί να ξέρει. Συνήθως οι μαμνάδες δεν ξέρουν. Είμαστε πίσω γενικά, ρε παιδάκι μου, σε όλο αυτό το πράγμα. Οπότε, όσο δεν μπορεί η κοινωνία να αντιληφθεί ότι το gaming είναι επάγγελμα, είναι μια ραγδαία αναπτυσσόμενη βιομηχανία και ακόμα νομίζουν ότι μπλε και εκεί πατάς κάποια κουμπιά, νομίζεις κάτι κάνεις. Είναι τόσο εύκολο, μάγκα μου, έλα πάτα τα εσύ. Παρ' όλα αυτά, θεωρώ ότι πρέπει να γίνουν και από το community των gamers κάποιες σοβαρές κινήσεις για να μας πάρουν στο σοβαρά. Για παράδειγμα, αυτές οι ομάδες e-sports στα πανεπιστήμια έχουν οργανωμένες προπονήσεις, όπως σε μια ποδοσφαιρική σοβαρή ομάδα, που εδώ στην Ελλάδα τα σχολεία δεν έχουν καν σοβαρές ποδοσφαιρικές ομάδες και τα πανεπιστήμια, που να πρέπει να έχουν συγκεκριμένη διατροφή, συγκεκριμένες προπονήσεις οι παίκτες. Θα έχουν στα e-sports. Σε αυτές τις ομάδες στα πανεπιστήμια παρακολουθείται η διατροφή των παικτών, δεν ζουνε με γνωστές μάρκες ενεργειακών ποτών ή δεν ξενυχτάνε όλη νύχτα για να ανέβουν ένα rank ή για το οτιδήποτε. Έχουν ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα και με αυτόν τον τρόπο είναι βήματα που πρέπει να κάνουμε δίπλα-δίπλα οι gamers με την υπόλοιπη κοινωνία. Για να μπορέσουμε ο ένας να αποδεχτούμε τον άλλον και να βγουν στην επιφάνεια όλα αυτά τα θετικά. Γιατί καλώς ή κακώς το gaming χωρίς μέτρο έχει και πάρα πολλά αρνητικά που μπορεί να φέρει. Έχει το κομμάτι του εθισμού, όπως έχουν όλα τα πράγματα, έτσι. Μα ρε παιδάκι μου, Ιωάννα, αυτό, μπράβο. Τρως πολύ θα σκάσεις, πίνεις πολύ θα μεθύσεις, θα σε πάνω στο σγομείο. Παίζεις πολύ θα κουρουτιάσεις το κεφάλι σου, διαβάζεις πολύ το ίδιο. Θέλει ένα μέτρο. Εγώ είμαι 32 χρονών, όπως έχω ξαναπεί. Έχω φτάσει εκεί που έχω φτάσει στα e-sports, όπου έχω φτάσει και δεν έχω λιώσει και καεί ποτέ στη ζωή μου. Ποτέ. Μπορεί να έχω κάνει κάποιες βραδιές ολονύχτιες να παίζω με την παρέα μου Master League ή να παίζουμε τουρνουαδάκια κλπ. Αλλά να καώ. Ακριβώς θυμάμαι μία φορά στη ζωή μου μόνο, όταν προσπαθούσα να περάσω στο ευρωπαϊκό στο Μιλάνο, που το κατάφερε εν τέλει στον Μπάτλνετ Αριστοτέλους. Πήγα 10 το πρωί, έφυγα 2 το βράδυ. Μπράβο Σταύρο και μπράβο Μπάτλνετ Αριστοτέλους. 10 το πρωί, 2 το βράδυ. Έφυγα με κρύο υδρότα και κίτρινο πρόσωπο και είμαι σκουρόχρωμος. Φαντάσου άσχημο θέαμα. Δηλαδή ήθελα να πω το ταξιτζή που γύρισα σπίτι με ταξί, γιατί ούτε κουράγιο λεωφορείο να πάρω δεν είχα, να με αφήσει στο Ιπποκράτιο. Δηλαδή τρόμαξα. Μία φορά το έκανα, έτσι. Δεν κάνει καλό, θέλει μέτρο και γενικά θέλει να το περάσεις και λίγο και στον κόσμο το μέτρο που χρειάζεται. Γιατί οι άλλοι νομίζουν παίζοντας πολύ ότι θα γίνουν καλύτεροι παίκτες. Λάθος. Όσο παίζεις πολύ και κολλάει το μυαλό σου, κολλάει σε ένα συγκεκριμένο τρόπο παιχνιδιού και το μόνο που κάνεις είναι να γίνεσαι προβλέψιμος και να μην μπορείς ποτέ να πρωταγωνιστήσεις σε μεγάλες διοργανώσεις. Ποτέ. Έχεις δίκιο. Γενικά, εσύ υπάρχει και πάρα πολύ το κομμάτι της βίας που εγώ δυσκολεύομαι να το καταλάβω, γιατί τα πολύ ακραία σενάρια που υπήρχαν πιο παλιά, εγώ τα έζησα σαν πολύ μικρό παιδί που δεν έπαιζα video games, οπότε δεν έχω και πολύ εικόνα, αλλά αρχίζει και ξεπερνιέται το κομμάτι το ότι τα video games κάνουν τους νέους βίαιους. Το καταλάβω, αυτό ήταν μια ηλικιότητα ήτανε. Όπως και η heavy metal σας πάει στην κόλαση. Ναι, μπράβο. Το πρώτο παράδειγμα που θα δούμε
είναι από το συγκρότημα Queen. Το τραγούδι ονομάζεται Another One Bites the Dust, που σημαίνει «και άλλος ένας τα τεινάζει». Another one bites the dust. Another one bites the dust. Another one bites the dust. Hey! Another one bites the dust. Στην αντίστροφη ροή ακούμε Start to smoke marijuana, δηλαδή άρχισε να καπνίζεις μαριχουάνα. Πριν τα video games δεν υπήρχε βία στους νέους, ήρθαν τα video games και την έφεραν. Το ότι η κοινωνία πηγαίνει κατά διαόλου και ότι υπάρχει τοπάθεια λόγω κοινωνικών ομάδων που πέφτει ουσιαστικά η οικονομική θέση των ανθρώπων, ταυτόχρονα πέφτει η κοινωνική θέση των ανθρώπων και δημιουργείται αυτό το πρόβλημα του μεγάλου gap, της έλλειψης μεσαίας τάξης και οι άνθρωποι φτωχαίνουν και αντιδρούν. Το gaming φταίει. Δηλαδή, υπάρχουν καταγεγραμμένα περιστατικά στην Αμερική κατά βάση. Μα ρε παιδάκι μου, δεν είναι ο κανόνας, δεν μπορεί να είναι 100%. Ακριβώς, εκεί θέλω να καταλήξω. Αντίστοιχα, υπάρχουν και παραδείγματα που κάποιος ήταν ορμόμενος από μια action ταινία, από μια θρησκεία, από ένα. Θα καταργήσουμε όλα, θα τα ισοπεδώσουμε όλα επειδή βρέθηκαν 5, 10, 20, 100, 1000 μαλάκες. Μπράβο, αυτό ισχύει. Είναι ακριβώς αυτό που λέμε τους ταξιζίδες και καλά, ότι ταρίφες. Γιατί για 5-10 βλαμμένους. Το ίδιο συμβαίνει και με αυτό που λέμε τώρα για το gaming, για τα παιδιά, για τη βία. Εννοείται πως υπάρχουν πολλοί αδύναμοι χαρακτήρες οι οποίοι βρίσκουν μια βάση πάνω σε κάτι τέτοιο και πάνε να κάνουν κακό. Γιατί και το κακό δεν πηγάζει απευθείας με το gaming. Το gaming είναι αυτό που δίνει που έδωσε τη σπίθα για να ανάψει κάτι που συμβαίνει μέσα στο σπιτάκι του. Δεν σηκώθηκε ένα παιδί του που είναι μια χαρά στα μυαλά του και πήγε γάζο σε κόσμο. Το ότι είναι trigger βέβαια, ένα ακόμη από τα ατελείωτα, πιθανότατα είναι. Απλά αυτό που νομίζω ότι συμφωνούμε και οι δύο είναι ότι δεν μπορείς να καταργήσεις οτιδήποτε μπορεί να τριγκάρει μια προβληματική συμπεριφορά. Γιατί κυριολεκτικά μπορεί να είναι το οτιδήποτε. Όχι, ρε παιδιά, φελοί υπάρχουν παντού. Το έχουμε ξαναπεί. Σε όλες τις δουλειές, σε όλες, στο game, οπουδήποτε υπάρχει μάζα ανθρώπων, υπάρχουν και φελοί. Λοιπόν, να γυρίσουμε πάλι πίσω στα skills που μπορεί να σου δώσει το gaming. Γιατί έχω καταγεγραμμένα κάποια που έχουν πολύ ενδιαφέρον και θα ήθελα να τα συζητήσουμε. Θέλεις, αν δεν θες. Θέλω, μπορώ να σου πω πρώτα μια πάρα πολύ ωραία ιστορία για skills που δημιουργεί το gaming. Ναι, για πες. Λοιπόν, παλιά τώρα, για όσοι είστε έτσι κοντά στην ηλικία μου, έπαιζα εγώ FIFA 2000 και υπήρχε μια τρίπλα, αυτή που τη φέρνεις με τα πόδια πάνω από το κεφάλι μπροστά σου. Ωραία. Όσοι είναι, θυμούνται αυτή είναι. Και επίσης υπήρχε και αυτή η τρίπλα, η ρουλέτα του Ζιντάν. Ωραία. Όσοι ξέρουν το καταλαβαίνουν. Η Ιωάννα είναι κάτι πολύ κραυγαλαίο για τους. Το κοιτάω με απορία. Για τα αγοράκια. Λοιπόν. Γιατί για τα αγοράκια μόνο, επειδή δεν καταλαβαίνω. Κάτσε να φέρουμε τη Φωτεινή λίγο μέσα. Δεν θυμάται ποιος είναι ο Ζιντάν η Φωτεινή. Λοιπόν. Ναι, είναι μικρούλα. Είναι μικρή. Λοιπόν, και πήγαινα εγώ λοιπόν σε ομάδα στο Πανόραμα. Shout out εκεί πέρα στα αλάνια μου, στα shooters. Τότε πιτσιρικάς Σταύρος με νούμερο 10 πίσω. Και έκανα αυτή την τρίπλα του Ζιντάν έτσι. Και επειδή έπρεπε να δώσω πάση σε αυτή τη φάση και είμαι λίγο ατομιστή σε εκείνη την κατάσταση, μου φώναξε ο προπονητής, αστειευόμενος έτσι. Πού τα είδες αυτά, ρε Σταυράκι, στο FIFA? Και γινόταν, λέω ναι. Πραγματικά από εκεί το είχα, δεν ήθελα να το κάνω, ας πούμε. Και ήταν από τις αγαπημένες τρίπλες και όλα εσύ που καθόταν ο μπαμπάς, έβλεπε εκεί στην κερκίδα και γούσταρα να τους περνούσα με αυτόν τον τρόπο, ρε παιδάκι μου. Και το έκανα επειδή το έμαθα μέσα από το FIFA. Ναι, ένα σκύλο. Καλό και για ποδοσφαιριστής, αλλά εντάξει. Αυτό ας πούμε είναι hard skill. Όπως αυτό που είπαμε και τον έχεις γνώση πολύτιμων λίθων. Ναι. Soft skills είναι, πώς το λένε, κάποια qualifications που έχεις για μια δουλειά, ας πούμε, το να είσαι καλός συνεργάτης, το να ξέρεις να τακτοποιήσεις τα task σου, τέτοια πράγματα. Βεβαίως. Όχι τυπική γνώση. Okay. Λοιπόν, και πάμε να δούμε μια σειρά με soft skills που δίνει το gaming. Συνεργατική εργασία. Teamwork. Παιχνίδια όπως το League of Legends, το Fortnite και το Valorant απαιτούν συνεργασία με τους συμπαίκτες σας για να επιτύχετε κοινούς στόχους. Σκέψου λίγο όλο αυτό τώρα καθώς το λες, να πετάγονται μόνο σκηνικά από μαλώματα μεταξύ ομάδων. Έτσι, την ώρα που το λες. Ξύλο, καρδιολίκια, όλο το κακό να συμβαίνει. Καλά, στα περισσότερα video games υπάρχει αυτό έτσι, εκτός από τα single players, δηλαδή. Εννοείται. Έτσι. Και είναι πολύ σημαντικό, παίζει κομμάτι και στο κομμάτι της κοινωνικοποίησης. Σαφώς.
και δεν μπαίνεις σε όλα τα games και έχεις εκπαιδευτεί όσο χρόνια να παίζεις τόσο ώστε να είσαι ψύχρεμος με τους συμπαίκτες σου και κομπλέ με τους συμπαίκτες σου και όλα τα σχετικά. Αλλά όταν θα είσαι σε μια σοβαρή περίσταση με ανθρώπους που ξέρεις, που έχεις παίξει, το θέμα εκεί δείχνει αν έχεις εκπαιδευτεί μέσα από το gaming. Ισχύει, σε αυτό το κομμάτι. Το να έχεις υπομονή με τον άλλον, το να μπορείς να δώσεις σωστές οδηγίες. Σε παιχνίδια σαν το Counter-Strike αυτό δεν υπάρχει. Και στα ποδοσφαιράκια, για να μην είσαι αδικό, έτσι. Σαφώς. Να κάνω κι εγώ την αναφορά μου εκεί. Πρέπει να έχεις πάρα πολύ ψυχραιμία, να μην βγαίνεις εκτός αυτού στα λάθη που σίγουρα γίνονται. Δεν γίνεται να κάνεις όλα 100% σωστά. Και να βγαίνει ένα ωραίο αποτέλεσμα. Δεν γίνεται να βγει αποτέλεσμα χωρίς συνεργασία και χωρίς κατανόηση μέσα στο παιχνίδι. Με τίποτα. Και μέσα από αυτή τη συζήτηση καλύψαμε και τα δύο ακόμη soft skills που δίνει το gaming, που είναι η επικοινωνία. Η ικανότητα να επικοινωνείτε αποτελεσματικά με τους συμπαίκτες είναι κρίσιμη σε πολλά παιχνίδια όπως το Valorant, όπου η συνεργασία με την ομάδα είναι καθοριστική για την επιτυχία. Επίσης, διαχείριση κρίσεων, crisis management. Σε παιχνίδια όπως το Counter-Strike ή αλλιώς CS, πρέπει να λαμβάνετε γρήγορες αποφάσεις σε κρίσιμες καταστάσεις, όπως η αντιμετώπιση ενός αντιπάλου που σας επιτίθεται ξαφνικά. Πού να δεις τι κάναμε στο 3v3 στο Pro. Για το context βέβαια να πω ότι προφανώς, μάλλον θα το έχετε καταλάβει, αλλά να το πω, αυτά τα διαβάζω από μέσα. Είναι μετάφραση από έρευνα από τα αγγλικά στα ελληνικά για να κάνουμε μια συζήτηση πάνω σε αυτά, έτσι. Απλά η αλήθεια είναι ότι εμένα μου αρέσει να βλέπω τέτοιου είδους έρευνες γραμμένες για όχι gamers. Γιατί δεν ξέρω, μου φαίνεται οριακά αστείο. Ναι, είναι. Και πάμε στο επόμενο soft skill μας. Διαχείριση χρόνου. Time management. Η ανάγκη να οργανώσετε το χρόνο σας για να είστε αποτελεσματικοί. Είτε πρόκειται για την ολοκλήρωση μιας αποστολής στο FIFA ή για την επίτευξη στόχων. Πνίγηκα. Αποστολή στο FIFA. Δεν ξέρω. Λίγο λάθος, το έχασε κάπου στο Translate. Στόχων στο Taken. Ναι. Δεν ξέρω. Αλλά ναι, γενικά εντάξει, εννοείται ότι το time management είναι τρομερά σημαντικό. Σκεφτούμε το LOL για κάποιο λόγο έχει κολλήσει μέσα στο μυαλό μου, αλλά θεωρώ ότι σε όλα τα games είναι critical skill και το μαθαίνεις. Βέβαια, και όλα αυτά να πούμε το ότι είναι και στο χέρι του κάθε παίκτη, όπως αναφέρεται μέσα. Όλα είναι στο χέρι του παίκτη. Ναι, μετά να τα μεταφέρει και στην πραγματική ζωή, να τα εξασκήσει και να γίνει personality trait του και όχι απλά κάτι που το κάνει χαριστικά για το game. Θέλω τόσο πολύ να πω κάτι τώρα. Θα μου πεις γιατί το λες και τι είναι αυτό που κολλάει, αλλά επειδή είπαμε τη λέξη παίκτης μου ήρθε. Ο παίκτης πρέπει να καταλάβει ότι είναι πάνω απ' όλα. Πάνω απ' όλα. Δηλαδή, αυτό ακριβώς που δείχνει τώρα εδώ πέρα ο φίλος μας ο κύριος Νίκος, αυτό ακριβώς. Shout out και στον κύριο Νίκο. Σήμερα έχουμε κάνει πολλά shout out σε κόσμο. Και το κοινό από κάτω ρωτάει ποιος είναι ο κύριος Νίκος. Θα μάθετε ποιος είναι ο Σνάιπερ Ζαχ. Σνάιπερ Ζαχ. Χριστέ μου. Οκ. Τι θέλω να πω. Ο παίχτης είναι πάνω απ' όλα με την έννοια ότι αν δεν υπήρχε ο παίχτης δεν υπήρχαν τα internet καφέ. Δεν θα υπήρχαν χορηγοί, δεν θα υπήρχαν παιχνίδια. Ο παίχτης είναι πάνω απ' όλα και πρέπει να αντιληφθεί το πού ανήκει και να ζητάει αυτά που πρέπει να ζητήσει από οποιασδήποτε ομάδες ή οτιδήποτε κάνει. Όταν το κάνει καλά. Μια μικρή παρένθεση αυτό. Το αφήνω για επόμενο podcast για να το συζητήσουμε. Λοιπόν, και τελευταίο soft skill που θα αναλύσουμε για σήμερα είναι η κατανόηση κανόνων. Rule understanding. Η ανάγκη... Rule! Σταμάτα παντού η ρούλα! Η ανάγκη να κατανοείτε και να ακολουθείτε τους κανόνες είναι σημαντική σε παιχνίδια όπως το FIFA, όπου η μη συμμόρφωση μπορεί να οδηγήσει σε κυρώσεις ή απώλεια πλεονεκτήματος. Λοιπόν, πριν μιλήσεις, γιατί σε βλέπω έτοιμο, ρε, σας παρακαλώ, μάθετε να διαβάζετε. Δεν ξέρω από πού να το πιάσω και πού να τελειώσει. Από τα τουρνουά που γράφουν με μεγάλα γράμματα την ώρα και από κάτω τα μισά σχόλια είναι τι ώρα είναι. Τι ώρα είναι το τουρνουά. Από τα rules που δεν τα διαβάζει κανείς. Εμένα μου λες, το τραβάω άπειρα αυτό το πράγμα. Έρχονται στο τουρνουά, έχουν εγγραφεί. Έχουν κάνει εγγραφή, με συγχωρείς. Έρχονται, κάνουν check-in, δηλαδή ουσιαστικά ξέρουν όλη τη δικασία, ξέρουν την ώρα, ξέρουν τα πάντα. Τελικά πώς έγινε το τουρνουά. Single ή με ομίλους. Τι ομάδες μπορούμε να πάρουμε, με τι ομάδες θα είναι.
Για όλο το τουρνουά υπάρχουν rules. Θα τα βρείτε στο link bio της Battle.net Gaming Stations, αν είναι τουρνουά της Battle.net Gaming Station. Για τους άλλους δεν ξέρουμε, οπότε δίνουμε κονδεξιά εκεί. Τα rules. Εμείς δεν είχαμε τουρνουά, τα ξέραμε απ' έξω 1 για να πάμε. Πηγαίναμε 2 ώρες νωρίτερα, πιούμε καφέ, να δούμε τον κόσμο. Πηγαίναμε εκεί πέρα τώρα και έρχεστε και 10 ενώ αρχίζει το τουρνουά ακριβώς. Τι να αυτά, ρε, καθίστε καλά, ρε. Εκτιμήστε ότι έχει τουρνουά, ρε. Εμείς πηγαίναμε μόνοι μας εκεί πέρα, σαν τρελοί. Περιμέναμε 2 εβδομάδες πριν, στα τα λυσασμένα τα σκυλιά, περιμέναμε να πάμε στο τουρνουά. Πού είστε? Και για να φύγουμε λίγο και από το κομμάτι του τουρνουά και του μπιφ που ανοίγεις με όλο μας τον κόσμο, χωρίς λόγο. Ακόμη και in-game το βλέπεις αυτό, έτσι. Δηλαδή, εγώ θα πω τώρα. Για τη φίλη μας τη Γιάκου που δεν έχει έρθει να μας κάνει μια έκπληξη σήμερα, μια επίσκεψη. Σε κάθε podcast εδώ είναι. Πού είναι η Γιάκου, να τη φωνάξουμε και αυτές ένα podcast. Τη Γιάκου σε βγάζει εκτός προγράμματος κάθε φορά. Ισχύει. Αλλά για παράδειγμα θα τη φέρω σαν παράδειγμα, ρε φίλε. Οπότε ξεκινήσαμε να παίζουμε χαλαρό λολάκι. Ήτανε. Τι κάνω τώρα? Μαλάκα το γράφει. Σε παρακαλώ, διάβασέ το. Ξέρω, έχει πολλή πληροφορία η οθόνη σου. Διάβασέ το, αγάπη μου. Και θα το πω και για τον εαυτό μου, γιατί και εγώ το κάνω αυτό. Βαριέμαι να διαβάσω. Αλλά ρε παιδί μου. Αν μάθουμε να διαβάζουμε, βοηθάει πολύ. Η προετοιμασία κάνει καλό. Σαφώς. Και ποια λέξη έχει η προετοιμασία μέσα? Πες το μόνη σου. Έλα ρε φίλε, μην κάνεις κακό λογοπαίγνιο με το σε παρακαλώ. Τελειώσαμε. Γιατί? Εσύ δεν ξεπέρασε τη στήλη. Φέρτε με να χειριστεί το βάλω μόνος μου. Δόξα τω Θεώ. Θα επανέλθει όταν θα χρειαστεί. Μπράβο. Αυτή θα έρχεται έτσι σαν τσόντα θα μπαίνει μέσα. Τσόντα θα μπαίνει, δεν είπα κάτι κακό. Όχι. Σφίνα εννοώ. Έχεις δίκιο. Και θα κάνουμε έτσι. Φέρτε να χειριστεί να το βάλω μόνος μου. Ωραία. Επιστρέφουμε μετά από αυτό το διάλειμμα που στο Ρακέτη στη στήλη που διαβάζουμε δικές σας ιστορίες και πάμε να διαβάσουμε 2 ιστορίες από την προηγούμενη εβδομάδα και μία η οποία θα τη διαβάσω εγώ, Σταύρο. Γιατί μίλησε στην ψυχούλα μου. Εμείς θα λέμε μια ιστορία δικιά μας. Αν εγώ είπα μια ιστορία. Λέμε συνέχεια ιστορίες. Σταμάτα, διάβασε τις ιστορίες του κόσμου. Ναι, πάμε. εννοείται. Φέρε. Τι έχουμε εδώ? Από τον Χρήστος Κίτρ 1996 λοιπόν, ο οποίος μας λέει: από μικρός μου άρεσε να προσπαθώ να μπαγκάρω παιχνίδια και να βάζω hacks. Πώς το έστειλε αυτό το πράγμα? Ακούει όμνη. Θα τον μπανάρει άμα το δεις σε κανένα τουρνουά. Είπαμε Χρήστος Κίτρ 1996. Συνεχίζουμε. Πριν 15 χρόνια περίπου έπαιζα WoW με ένα φιλαράκι. Ήμασταν κυριολεκτικά εθισμένοι με αυτό το παιχνίδι. Ναι, εσείς και όλοι οι μισοί εμφύλιος. Βάζαμε ξυπνητήρι 3-4 το βράδυ για να παίξουμε raid. Γιατί βόλευε το team. Και μετά πάλι για ύπνο. Είχα υποσχεθεί στον εαυτό μου λοιπόν ότι δεν θα βάλω hack σε αυτό το παιχνίδι γιατί έχω ρίξει πολύ χρήμα και πολύ χρόνο. Ώσπου μια μέρα δεν άντεξα. Και έβαλα speed hack και fly hack γιατί βαριόντουσαν μεγάλες αποστάσεις. Όποιος έπαιζε το The Burning Crusade ξέρει. Μετά από λίγη ώρα τρώω disconnect λοιπόν αφού είχα βάλει hack. Προσπαθώ να μπω στο account και έφαγα permaban. Στενεχωρήθηκα τόσο πολύ που μετά από 20 λεπτά ανέβασα actual πυρετό και έπεσε στο κρεβάτι. Hackerman. He's the most powerful hacker of all time. Κανένα πάθης θα πω εγώ. Δεν είσαι κακός με τον Χρήστο Κίτρ, αλλά μην χακάρετε ρε παιδιά. Μην χακάρετε ρε παιδιά, με τα δικά σας ρε, με τα δικά σας χέρια ρε τώρα, μην βάζετε ξένα χέρια. Εκτός αν παίζετε Sims. Ήθελα να παίξω τις προάλλες Sims, αλλά μετά είπα άστο γάμο το. Ωραίο, και εγώ είχα παίξει Sims αρκετά. Εγώ μόνο έχω φτιάξει μπαρμπαδάκια, δεν έχω κάνει κάτι άλλο. Ξεκίνα να μου τις πάνε πάρα πολλοί άνθρωποι που βάζουν, θα το πω αυτό, hack στο deathmatch. Γιατί εγώ μπαίνω να παίξω για πλάκα και με βαράνε μέσα από τείχους. Σταματήστε, σας παρακαλώ. Όποιος βάζει hack είναι. Φλάρας. Μεγάλος. Χαμελέοντας. Μία ακόμα ιστορία από αυτόν τον άνθρωπο. Μαλακία, τι είπα. Μία ακόμα ιστορία λοιπόν έχουμε να διαβάσουμε, αγαπητή μου Ιωάννα, από τον κύριο Χαμελέοντα, ο οποίος λογικά άλλαζε χρώμα κάθε φορά που έχανε. Η ιστορία μου είναι ότι δούλευα Battle.net Delphon. Όπα. Δίνει ταυτότητα. Όπα. Σκέτη αγάπη, σκέτη αλληλεγγύη, σκέτος εθισμός σε αυτό το net. Όλη η Delphon ξέρει τα ερωτικά μου, τα οποία αναλύονταν σε σχεδόν καθημερινή βάση στο μπαρ του μαγαζιού. Μαρία, έπαιξες άσχημα και δεν ήρθες μία φορά να σου κάνω καφέ που μου έλεγες ότι θα έρθεις. Και σας παρακαλώ, οι περίλικες γυναίκες που πηγαίνετε στη λαϊκή της Μαρτίου, όχι, δεν θα βάλετε στην πρίζα του μαγαζιού τη σκούπα που μόλις αγοράσατε για να δείτε αν δουλεύει. Ο υπεύθυνος παραμονεύει, ευχαριστώ. Ένα αριστούργημα από την αρχή μέχρι το τέλος, Χαμελέοντα. Από πρώτο πιάσκι μπορεί να τα βήσεις.
Μεγάλο σπέκι ο χαμελέοντας. Από τα ερωτικά του που τα ξέραν όλοι, το παιδί δηλαδή είχε ταλκά. Τώρα το καταλαβαίνω, να ξέρεις. Το ξέρουμε. Έχω μπει στη θέση του. Υπήρξα εκεί πέρα. Μαρία, γύρνα πίσω ή έστω τηλεφώνα. Ή μη γυρίσεις. Δεν ξέρω. Ό,τι θέλω χαμελέοντας. Και αυτό με τη λαϊκή. Να δω λίγο να βάλω στην πρίζα. Μπορώ, φύγει Μαρία από εκεί λίγο. Να βάλω εδώ με δουλειά. Τελευταία ιστορία για σήμερα. Τελευταία ιστορία για σήμερα. Πες εσύ. Από τη Μαρίσα Τσάν. Ήμουν δεύτερο. Κοπέλα πρέπει να είναι. Ήμουν δεύτερο έτος μαθηματικό. Συγγνώμη. Από τη Μαρίσα Τσάν. Ήμουν δεύτερο έτος μαθηματικό και ήθελα ένα PC κατά βάση για να δουλεύω. Αγόρασα ένα δυνατό λάπτοπ για εκείνη την εποχή και είχε μέσα free trial του WoW. Πότε είχε free trial του WoW? Free trial του WoW. Μέσα είχε συνεργασία με τη Microsoft, λες, κάτι τέτοιο. Πόσο παλιά μπορεί να είναι. Ξεκίνησα να παίζω και στο δρόμο μου συνάντησα τον Μάρκο. Όχι ο Μάρκος, είναι ο Μάρκο. Ήταν μεγαλύτερο level και μου έκανε στο άκυρο trade ένα bug. Η καλύτερη τύπη που θα βρει στο WoW. Που όταν εκεί που είσαι 1-2 level και δεν έχεις που να βάλεις τα πράγματά σου δίνει μια τσαντούλα. Θα τα βάλεις. Δεν ξέρεις, μην με κοιτάς έτσι. Όσοι ξέρουν, ξέρουν. Μαξάραμε και ξεκινήσαμε rage μαζί και συνεχίσαμε να παίζουμε και να μιλάμε σε εβδομαδιαία βάση τουλάχιστον. Δεν είναι πολύ συχνά αυτό, αλλά οκ. Πάντα με τις guild μας, αλλά και πάντα μαζί. Άλλαζε guild, ερχόταν κι αυτός. Άλλαζε guild, πήγαινα κι εγώ. Hello story by Marisa Chan. Όταν τελείωσα το μεταπτυχιακό μου, άρχισα να ψάχνω δουλειές σε όλη την Ευρώπη. Ξανά μπράβο. Εκείνος από την πλευρά του έψαχνε τρόπους να επιστρέψει στην επαρχία από την πρωτεύουσα που έμενε για οικονομικούς λόγους. Όταν μου προσφέρθηκε μια εξαιρετική θέση σε απόσταση 3 ώρων από την πόλη του, βρεθήκαμε για πρώτη φορά IRL. Η σχέση μας ήταν ιδιαίτερη, με έντονα συναισθήματα ανάμεσά μας, που δεν μπορούσα να εξηγήσω αν ήταν απλά φιλική ή κάτι περισσότερο. Μετά τη μετακόμισή μου κοντά στην πόλη του, συναντηθήκαμε από κοντά και οι συναισθηματικές μας δεσμές ενισχύθηκαν ακόμη περισσότερο. Οι συναισθηματικοί μας δεσμοί. Ναι, έχω μπερδευτεί λίγο γιατί είπες και πιο πριν ότι βρεθήκατε, αλλά οκ, συνεχίζουμε. Ωραία ιστορία, so far. Μετά από μερικούς μήνες του πρότεινα να μετακομίσει μαζί μου. Κάνει το movie Μαρίσα. Μπράβο Μαρίσα. Μεγάλη player. Προφανώς συνεχίσαμε να παίζουμε WoW μαζί, να εξερευνούμε τους κόσμους και να κάνουμε raids, αναπτύσσοντας παράλληλα μια ιδιαίτερη σχέση που δεν μπορούσα να φανταστώ πώς θα εξελισσόταν. Πλέον 7 χρόνια μετά, αν και δεν πίστευα στο γάμο, έχουμε ανταλλάξει δαχτυλίδια και χαρτούρες για το τυπικό και περιμένουμε την πρώτη μας κόρη. Τι λες ρε. Οργανώνεται νέα guild. Cheers σε όλους τους gamers. Fight for the alliance. The alliance will endure. Εδώ θα τα χαλάσουμε λίγο, αλλά τι ιστορία είναι αυτή τώρα ρε φίλε. Δες τώρα πώς ξεκίνησε, πώς ξεδιπλώθηκε όλο το παραμύθι της ζωής, είναι κανονικό παραμύθι ρε. Τι ωραίο. Αυτή την ιστορία να την πάρεις και να την πετάξεις στα μούτρα όποιου λέει άσχημα πράγματα για το gaming. Όποιου λέει ότι οι gamers είναι μοναχικοί, δεν έχουν κοινωνικότητα, αντικοινωνικοί, βλαμμένοι. Δώσε λίγο μια φάπα πραγματικότητας με αυτή την ιστορία. Πραγματικά. Έτσι. Μαρίσα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πραγματικά. Από τις καλύτερες ιστορίες που έχουμε διαβάσει. Δεν ξέρω. Σχεδόν γεννήθηκα. Θέλεις κι εσύ οικογένεια, Ιωάννα? Γι' αυτό συγκινήθηκες? Θα το προσπεράσουμε αυτό. Όλα καλά. Εγώ πάω να ξέρεις, περιμένω πώς και πόσο μικρός Γιωργάκης να πιάνουν τα χεράκια του και να παίξουμε FIFA μαζί. Έλα, θα είναι τέλειο. Πώς και πώς περιμένω. Απαγορεύεται να χάνει από μένα βέβαια, να ξέρεις. Εννοείται. Αν θέλει να είναι καλύτερος στον πατέρα του. Εννοείται. Πρέπει βάλετε να είναι καλύτερος στον πατέρα του. Λοιπόν, παιδιά, Σάββατο το πρωί έχουμε μια τουρνουαδάρα στην αγορά Μοδιάνο. Με συνεργασία Battle.net, αγορά Μοδιάνο, θα είναι και Take It Serious. Θα κάνουμε τουρνουά FIFA, όλα τα λεφτά. Βέβαια θα βάλω και λίγο όριο, να ξέρετε, γιατί ξαφνικά θυμηθήκατε όλοι. Να δείτε σε τουρνουά FIFA. Ηρεμήστε. Οπότε όσοι προλάβετε, ελάτε να γραφτείτε. Το λέω εδώ πρώτη φορά μέχρι 144 άτομα. Οι υπόλοιποι δρόμο. Να κάτσετε εκεί πέρα να βλέπετε. Θα είμαστε και εγώ και ο Σταύρος. Ο Σταύρος θα κάνει το τουρνουά. Εγώ θα γυρνάω τον τροχό. Γιατί θα έχουμε και τον τροχό της τύχης μαζί μας. Πράγμα που σημαίνει δώρα για όλους. Οπότε και να μην προλάβετε να γραφτείτε, ελάτε να πείτε ένα γεια. Ελάτε να δείτε λίγο τη φάση. Ελάτε να δείτε την αγορά Μοδιάνο που είναι από τους αγαπημένους μου χώρους στη Θεσσαλονίκη πλέον. Τόσο ωραία αισθητική, τέλος πάντων, μην μιλήσουμε άλλο για την αγορά Μοδιάνο. 50
ευρώ τιμολόγιο. Να έρθετε, παιδιά, να σας δούμε, να βρεθούμε, να πιούμε ένα καφέ, να τσιλάρουμε. Και πριν κλείσουμε, είδα κάτι πάρα πολύ ωραίο εδώ πέρα για όσους είναι γονείς. Πάω να αλλάξω το μωρό. Και λέει ο άλλος, μπράβο, ένα πιο ήσυχο να πάρεις. Φίλε, σταμάτα. Ταυτίζομαι. Αυτά είναι για goodbye, bitches. Bye bye.